Σήμερα, φίλοι δημοσιογράφοι, σας καλέσαμε εδώ προκειμένου να ενημερωθεί το καταναλωτικό κοινό της Πάτρας αλλά και οι εργαζόμενοι για τη λειτουργία του παραρτήματος της Ένωσης Εργαζομένων Καταναλωτών στην πόλη μας, την Πάτρα. Είναι μια ένωση την οποία την έχουν συναισθήσει παραλλατικά οι εργαζόμενοι, οι συνταξιούχοι και οι άνεργοι της χώρας μας, με 75 παραρτήματα σε όλη τη χώρα, με την υποστήριξη της Γενικής Συνομοσπονδίας Εργατών Ελλάδος και των εργατικών κέντρων όλης της χώρας, προκειμένου ως εργαζόμενοι παύλα καταναλωτές να μπορέσουμε να υπερασπιστούμε τα δικαιώματά μας, τα καταναλωτικά δικαιώματά μας και να έχουμε και ένα όφελος μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία. Η λειτουργία της Ένωσης Εργαζομένων Καταναλωτών έγκυται στους εξής τομείς. Καταρχήν, σε ό,τι έχει σχέση με τις καταναλωτικές ανάγκες των εργαζομένων, των συνταξιούχων και των ανέργων. Παρέχουμε δωρεάν υποστήριξη σε όλους τους εργαζόμενους μέλη της Ένωσης Εργαζομένων Καταναλωτών για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Όλη τη διαδικασία, δηλαδή αυτή τη διαδικασία που κάποιοι συμπολίτες μας πηγαίνουν σε κάποια γραφεία ή σε κάποιους επιτίδιους και πληρώνουν αρκετές χιλιάδες ευρώ για να υπαχθούν στις επικαιρικές διατάξεις του νόμου για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά, εμείς ως Ένωση Εργαζομένων Καταναλωτών την εξοδικαστική διαδικασία, τη διαδικασία του εξοδικαστικού συμβιβασμού την παρέχουμε δωρεάν στα μέλη μας. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι μέσα από την Ένωσή μας ενισχύουμε την καταναλωτική κουλτούρα και βελτιώνουμε την καταναλωτική συμπεριφορά των μελών μας. Ενημερώνουμε τα μέλη μας για τα δικαιώματα τα οποία έχουν, για το δικαίωμα της επισκευής και της τεχνικής υποστήριξης ή της αποκατάστασης ελαττωματικών προϊόντων, για τις συναλλαγές τους που μπορεί να έχουν με τράπεζες, με ΔΕΚΟ, με άλλους οργανισμούς ή με καταστήματα τα οποία μπορεί να τους έχουν κοροϊδέψει ή να τους έχουν δώσει ελαττωματικά προϊόντα. Γενικώς σε ό,τι έχει σχέση με τις τιμές των προϊόντων στα ράφια των σούπερ μάρκετ, με καταχρηστικές συμπεριφορές οποιοδήποτε με τον οποίο έρχονται σε επαφή ως καταναλωτές και ως εργαζόμενοι. Τα γραφεία μας λειτουργούν κάθε Τετάρτη στον πρώτο όροφο του Εργατοϊπαλληλικού Κέντρου της Πάτρας, το οποίο μας παρέχει υποστήριξη από τις 6 ώρα το απόγευμα έως τις 8. Παράλληλα, όσοι εργαζόμενοι καταναλωτές επιθυμούν να ενδιαφερθούν ή να τους παρέχουμε υποστήριξη σε οποιοδήποτε πρόβλημα έχουν σε σχέση με τις καταναλωτικές τους συνήθειες, μπορούν να απευθύνονται είτε σε μένα τον ίδιο ως πρόεδρο της Ένωσης Εργαζομένων Καταναλωτών, είτε στον συνάδελφο τον Γιώργο τον Αγγελόπουλο, ο οποίος είναι γενικός γραμματέας. Μπορούν να επικοινωνούν στο 226 300 και να τους παρέχονται πληροφορίες σχετικά με το πρόβλημά τους. Είμαστε εδώ, απλά γνωστοποιούμε την δυναμική έναρξη λειτουργίας της Ένωσης, του παραρτήματος της Ένωσης Εργαζομένων Καταναλωτών στην περιοχή μας και για οποιοδήποτε πρόβλημα έχουν οι συναδελφοί μας μπορούν να απευθύνονται σε εμάς. Εγώ δεν έχω να προσθέσω περισσότερα. Ο Δημήτρης έκανε μια πλήρη περιγραφή το τι πρεσβεύει και με τι ασχολείται η Ένωση Εργαζομένων Καταναλωτών. Εγώ το μόνο που θέλω να πω είναι ότι οι εργαζόμενοι πρέπει να στηρίξουν αυτή τη συλλογική προσπάθεια και μόνο μέσα από συλλογικές προσπάθειες θα μπορέσουμε να βγούμε από αυτό το αδιέξοδο που μας έφερε η οικονομική κρίση. Πιστεύω ότι οι πολίτες μόνο να ωφεληθούν μπορούν μέσα από αυτές τις προσπάθειες που γίνονται από την Ένωση Εργαζομένων Καταναλωτών και θα θέλαμε την συμπαράστασή τους όσον αφορά καταγγελίες ή ό,τι αντιλαμβάνονται που είναι εις βάρος των εργαζομένων και των καταναλωτών. Δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Νομίζω ότι ο Δημήτρης έκανε μια πλήρη περιγραφή. Επίσης, οι συμπολίτες μας που έχουν να κάνουν οποιαδήποτε καταγγελία ή να μας ενημερώσουν για οποιοδήποτε πρόβλημα έχουν σε σχέση με τράπεζες, με ΔΕΚΟ ή οτιδήποτε έχει σχέση με τις καταναλωτικές τους συνήθειες, μπορούν να ενημερώνονται μέσα από το ιστολόγιό μας, το οποίο διατηρούμε στο διαδίκτυο, το οποίο είναι patras.blogspot.com, όπου εκεί πέρα θα βρουν όλες τις χρήσιμες πληροφορίες, αλλά